Αν χρειάζεται να προσποιείσαι, τότε τι γίνεται? Σε κάθε αρχή μιας συντροφικής σχέσης, πολλοί άνθρωποι προσπαθούν συνειδητά ή ασυνείδητα να δείξουν τον καλύτερό τους εαυτό. Ίσως δίνονται διαφορετικά, προσποιούνται ενδιαφέροντα που δεν έχουν ή κρύβουν πλευρές του χαρακτήρα τους που θεωρούν λιγότερο ελκυστικές. Αλλά μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτό πριν γίνει ένα είδος ψεύδους? Το να προσποιείσαι ότι είσαι κάποιος άλλος για να γίνεις αρεστός δημιουργεί μια επικίνδυνη βάση. Όταν το άτομο που έχεις δίπλα σου συμπαθήσει τη μάσκα σου και όχι τον πραγματικό σου εαυτό, τότε η σχέση βασίζεται σε κάτι μη ρεαλιστικό. Αργά ή γρήγορα η αλήθεια αποκαλύπτεται και τότε μπορεί να υπάρξει απογοήτευση και ρήξη. Αντίθετα, το να είσαι ο εαυτός σου από την αρχή απαιτεί θάρρος, αλλά είναι ο μόνος δρόμος προς μια αυθεντική και σταθερή σχέση. Η αληθινή σύνδεση προκύπτει όταν δύο άνθρωποι νιώθουν ότι μπορούν να είναι ο εαυτός τους χωρίς φόβο ότι θα απορριφθούν. Όταν αποδεχόμαστε ο ένας τον άλλον όπως είμαστε, με τα προτερήματά μας και τα ελαττώματά μας, τότε υπάρχει χώρος για ουσιαστικό δέσιμο. Follow για περισσότερα.